Πόσο αξιόπιστη είναι η μνήμη μας? Πόσες φορές έχουμε πιστεί ότι θυμόμαστε κάτι με απόλυτη σιγουριά, μόνο για να ανακαλύψουμε ότι η πραγματικότητα ήταν διαφορετική? Το φαινόμενο που σήμερα αποκαλούμε Mandela Effect ξεκινά από μια κοινή, αλλά ισχυρή ψευδαίσθηση. Ότι ο Νέλσον Μαντέλα είχε πεθάνει στη φυλακή τη δεκαετία του 1980. Μερικοί θυμούνται με λεπτομέρειες τις ειδήσεις, τις κηδείες, τις αντιδράσεις του κόσμου. Κι όμως, η αλήθεια ήταν διαφορετική. Ο Μαντέλα απελευθερώθηκε το 1990 και πέθανε το 2013. Αυτό, που αρχικά φαίνεται απλώς σαν ένα λάθος μνήμης, εξελίσσεται σε ένα φαινόμενο που συγκλονίζει. Εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο μοιράζονται την ίδια λανθασμένη ανάμνηση. Η συλλογική ψευδής μνήμη, η αίσθηση ότι θυμόμαστε όλοι το ίδιο γεγονός διαφορετικά από ό,τι συνέβη, προκαλεί μια αίσθηση παράξενης αποσύνδεσης από την πραγματικότητα. Το Mandela Effect δεν είναι απλώς ένα ψυχολογικό παιχνίδι του μυαλού. Είναι μια υπενθύμηση ότι η μνήμη μας είναι ευμετάβλητη, επιρρεπή σε επιρροές και συχνά πιο φανταστική από την ίδια την πραγματικότητα. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που έχουν καταγραφεί ως χαρακτηριστικά παραδείγματα του Mandela Effect. Ένα από τα πιο γνωστά είναι η φράση του Darth Vader στην ταινία Star Wars. Πολλοί θυμούνται το διάλογο ως «Luke, I am your father». Στην πραγματικότητα, η γραπτή και η ομιλούμενη εκδοχή λέει «No, I am your father». Η διαφορά είναι μικρή, αλλά η συλλογική βεβαιότητα είναι τεράστια. Ένα άλλο παράδειγμα είναι τα παιδικά βιβλία Berenstain Bears. Πολλοί θυμούνται την ονομασία ως Berenstain Bears, με «η» στο τέλος, αλλά η σωστή ορθογραφία είναι Berenstain Bears. Το ίδιο συμβαίνει με το λογότυπο της Fruit of the Loom, όπου πολλοί θυμούνται ένα καλάθι πίσω από τα φρούτα, κάτι που ποτέ δεν υπήρξε. Ή με το χαρακτήρα της Monopoly, ο οποίος, κατά τους περισσότερους, φορά στο ένα μάτι γυαλί μονόκλ, ενώ στην πραγματικότητα δεν φορά ποτέ. Ακόμα και καθημερινά προϊόντα δεν γλιτώνουν. Το αποσμητικό Febreze συχνά θυμάται ο κόσμος ως Febreze, με διπλό «ή». Αυτές οι λεπτομέρειες, που φαινομενικά μοιάζουν ασήμαντες, καταδεικνύουν πόσο εύκολα η συλλογική μνήμη μπορεί να παραπλανηθεί, δημιουργώντας μια ψευδή αίσθηση πραγματικότητας που μοιράζονται χιλιάδες ή εκατομμύρια άνθρωποι. Η επιστήμη εξηγεί το Mandela Effect μέσα από τη ψυχολογία της μνήμης. Η ανθρώπινη μνήμη δεν λειτουργεί σαν βιντεοκάμερα. Δεν καταγράφει τα γεγονότα με ακρίβεια. Αντίθετα, ανακαλεί εικόνες και γεγονότα μέσα από ένα πλέγμα συναισθημάτων, εμπειριών και πληροφοριών που έχουν αποθηκευτεί. Οι ψυχολόγοι μιλούν για φαινόμενα όπως συγχώνευση μνήμης, όπου ο εγκέφαλος αναμειγνύει στοιχεία διαφορετικών γεγονότων. Συλλογική παραπληροφόρηση, όταν ψευδείς πληροφορίες διαδίδονται ευρέως και γίνονται μέρος της συλλογικής συνείδησης. Φαινόμενο επιβεβαίωσης, όταν πιστεύουμε κάτι, επειδή πολλοί το έχουν πει ή το έχουν βιώσει. Αυτές οι διαδικασίες εξηγούν γιατί τόσο πολλοί άνθρωποι θυμούνται το ίδιο λάθος. Η μνήμη είναι ευάλωτη και η ψυχολογία μας συχνά δημιουργεί μια εναλλακτική πραγματικότητα που αισθανόμαστε ως αληθινή. Παρά τις επιστημονικές εξηγήσεις, το Mandela Effect έχει γίνει αντικείμενο μυστικιστικών και φιλοσοφικών θεωριών. Κάποιοι πιστεύουν ότι οι συλλογικές ψευδείς μνήμες υποδεικνύουν την ύπαρξη παράλληλων σύμπαντων. Σε αυτή τη θεωρία, η μνήμη μας καταγράφει στιγμές από άλλες πραγματικότητες που συγχωνεύονται με τη δική μας. Άλλες ερμηνείες μιλούν για αντικανονικές αλλαγές στη ροή του χρόνου ή για διαταραχές στη σύσταση της πραγματικότητας που αφήνουν αποτυπώματα στις αναμνήσεις μας. Ακόμα και αν αυτές οι θεωρίες φαίνονται ακραίες, έχουν μια γοητευτική δύναμη. Αναγκάζουν το νου να αναρωτηθεί για τη φύση της πραγματικότητας. Τι είναι αληθινό και τι φανταστικό? Πόσο αξιόπιστη είναι η μνήμη μας όταν αποφασίζουμε ποιοι είμαστε? Και πώς βιώνουμε τον κόσμο? Το 2012, στον υπόγειο επιταχυντή του CERN, επιστήμονες ανακοίνωσαν κάτι που έμελε να αλλάξει για πάντα την κατανόησή μας για το σύμπαν. Την ανακάλυψη του σωματιδίου Higgs Boson, γνωστού και ως σωματιδίου του Θεού. Ήταν η πρώτη απτή απόδειξη ότι το πεδίο Higgs, μια αόρατη δύναμη που διαπερνά το σύμπαν,
Υπάρχει πραγματικά. Χάρη σε αυτό, όλα τα σωματίδια αποκτούν μάζα. Με άλλα λόγια, χωρίς το πεδίο Higgs, δεν θα υπήρχε ύλη, ούτε αστέρια, ούτε πλανήτες, ούτε εμείς. Όμως κάποιοι δεν είδαν το γεγονός αυτό απλώς ως επιστημονικό θρίαμβο. Άρχισαν να πιστεύουν ότι, εκείνη τη στιγμή, κάτι συνέβη. Ότι με το άνοιγμα των διαστάσεων, σε τόσο υποατομικό επίπεδο, άνοιξε μια ρογμή στον ιστό της πραγματικότητας. Υπάρχει η θεωρία πως, το πείραμα του Σέρν, χωρίς πρόθεση, προκάλεσε μια μετάβαση. Μια μετατόπιση της συνείδησής μας, ή ίσως του ίδιου του κόσμου μας, σε ένα παράλληλο σύμπαν, σχεδόν πανομοιότυπο με το προηγούμενο, αλλά όχι απολύτως ίδιο. Κάποιοι ερευνητές και αυτόπτες παρατηρητές του φαινομένου Mandela Effect ισχυρίζονται ότι ακριβώς μετά το 2012, ο αριθμός των συλλογικών ψευδών μνημών εκτοξεύτηκε. Αλλαγές σε λογότυπα, φράσεις, ονόματα, ακόμα και ιστορικά γεγονότα, άρχισαν να εμφανίζονται με ανησυχητική συχνότητα. Σαν να είχαμε ξυπνήσει σε μια πραγματικότητα σχεδόν ίδια με τη δική μας. Αλλά με μικρές, ανεξήγητες διαφορές. Κάποιοι το εξηγούν με τη θεωρία των πολλών κόσμων. Σύμφωνα με αυτή, κάθε απόφαση, κάθε γεγονός, δημιουργεί ένα νέο παράλληλο σύμπαν. Εμείς, απλώς μεταπηδήσαμε σε εκείνο, που βρίσκεται ένα βήμα δίπλα από το αρχικό μας. Οι αναμνήσεις μας, κατάλοιπα της παλιάς πραγματικότητας, συγκρούονται με τη νέα, προκαλώντας τη σύγχυση που ονομάζουμε Mandela Effect. Άλλοι θεωρούν ότι δεν αλλάξαμε σύμπαν, αλλά γραμμή χρόνου. Ότι ο επιταχυντής του Σέρν, αγγίζοντας δυνάμεις τόσο θεμελιώδεις όσο η ίδια η δημιουργία, διατάραξε τη ροή του χρόνου, δημιουργώντας μια μικρή εκτροπή. Και έτσι, οι μνήμες που κρατάμε ανήκουν σε μια πραγματικότητα που δεν υπάρχει πια. Φυσικά, η επιστήμη απορρίπτει τέτοιες θεωρίες ως απλές φαντασίες. Οι φυσικοί του Σέρν εξηγούν πως τα πειράματα είναι απολύτως ελεγχόμενα και πως κανένα από αυτά δεν έχει τη δύναμη να ανοίξει πύλες ή να προκαλέσει ρήγματα στο χωροχρόνο. Όμως, το ερώτημα παραμένει. Αν πράγματι η φύση της πραγματικότητας είναι τόσο ευαίσθητη, αν οι διαστάσεις συνυπάρχουν και αλληλεπιδρούν, ποιος μπορεί να εγγυηθεί ότι τίποτα δεν άλλαξε? Έστω και ανεπαίσθητα. Ίσως οι αναμνήσεις που δεν ταιριάζουν με την πραγματικότητα να είναι το τίμημα αυτής της μετάβασης. Ίσως το φαινόμενο Μαντέλα να είναι το αποτέλεσμα μιας παγκόσμιας ασυνείδητης μετακίνησης. Και ίσως, πίσω από την αυλαία του Σέρν, εκεί όπου τα σωματίδια συγκρούονται με ταχύτητα φωτός, να κρύβεται η απάντηση στο αρχαιότερο ερώτημα. Τι είναι τελικά η πραγματικότητα? Και πόσες εκδοχές της υπάρχουν? Το Mandela Effect δεν είναι απλώς ένα ψυχολογικό ή μυστικιστικό φαινόμενο. Είναι μια υπενθύμηση ότι η αλήθεια δεν είναι πάντα αντικειμενική. Πραγματικότητα που βλέπουμε, αισθανόμαστε και θυμόμαστε, διαμορφώνεται συνεχώς από τις εμπειρίες μας, τις προσδοκίες μας και τον τρόπο που ο εγκέφαλός μας ανακαλεί τα γεγονότα. Κάθε ψευδής μνήμη, κάθε συλλογική παρανόηση, μας διδάσκει κάτι για εμάς. Ότι η αντίληψή μας είναι πιο ρευστή από όσο θέλουμε να πιστεύουμε. Ότι η αίσθηση του κόσμου γύρω μας είναι μια κατασκευή που μπορεί να αλλάξει από στιγμή σε στιγμή, όπως οι σκέψεις μας, όπως τα όνειρά μας. Στο τέλος, το Mandela Effect μας προκαλεί να κοιτάξουμε βαθιά μέσα στον εαυτό μας. Να αναρωτηθούμε. Τι είναι αυτό που πραγματικά γνωρίζουμε? Και τι απλώς νομίζουμε ότι θυμόμαστε? Ίσως, η πραγματική δύναμη του φαινομένου δεν βρίσκεται στην αλήθεια ή το ψέμα, αλλά στην ικανότητά του να μας κάνει να σκεφτούμε, να αμφισβητήσουμε και να θαυμάσουμε την ίδια τη φύση της ανθρώπινης συνείδησης.